Καλησπέρα σε όλους και σε όλες που μας ακούτε. Είμαι η Αδαμαντία και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο EcoCity Voices, το podcast του μη κερδοσκοπικού οργανισμού EcoCity που απαντάει σε θέματα ποιότητας ζωής και βιωσιμότητας της πόλης μας. Σήμερα μαζί μας έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Αντωνόπουλο, επιστημονικό συνεργάτη της τοπικής αυτοδιοίκησης, διδάσκον στο Πανεπιστήμιο Πατρών, καθώς και διδάκτορα οικονομικής γεωγραφίας του Πανεπιστημίου του Μάντσεστερ. Κύριε Αντωνόπουλο, θα ήθελα αρχικά να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ, Αδαμαντία. Είναι μεγάλη μου χαρά που μιλάμε και μπορούμε να μιλήσουμε στον ελληνικό. Να χαιρετήσω και τις ακροάτριες και τους ακροατές του σημερινού podcast, της εκπομπής. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία που έχει πάρει η περιβαλλοντική οργάνωση EcoCity, διότι αυτά ακριβώς τα θέματα είναι που αγγίζουν την καθημερινότητά μας και νομίζω παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μας, σε τι πόλη ζούμε, πού μεγαλώνουν τα παιδιά μας, τι εξυπηρετήσεις έχουμε και πώς μπορούμε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη στο περιβάλλον όπου ζούμε. Νομίζω είναι το πρώτο ζητούμενο στην χώρα μας αυτή τη στιγμή, αλλά και ευρύτερα θα έλεγα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε σήμερα και ευχαριστούμε κιόλας που μας βοηθάτε εδώ πέρα στο EcoCity Voices να φέρουμε αυτή την πληροφορία που θέλουμε στον πολίτη με αυτή την ακρίβεια για να βοηθήσουμε και να δουλέψουμε για ένα καλύτερο μέλλον, ας πούμε, για τις πόλεις μας. Θα θέλατε λοιπόν, όπως ξεκινάμε, να μας πείτε κάποια πρώτα λόγια για εσάς και για το έργο σας, για τους ακροατές που δεν σας γνωρίζουν? Ναι, φυσικά μου δίνεται χαρά να μιλήσω και για τη δουλειά που έχουμε κάνει. Η αφετηρία μου είναι οι σπουδές πάνω στην αστική βιωσιμότητα, την αστική και περιφερειακή οικονομία θα λέγαμε κατά κύριο λόγο, και εν συνεχεία η ενασχόλησή μου με την επιστημονική υποστήριξη των φορέων διακυβέρνησης πάνω στην υπόθεση της περιφερειακής και αστικής οικονομίας, που είναι οι πόλεις, τοπικές αυτοδιοικήσεις, οι ενώσεις των τοπικών αυτοδιοικήσεων και πιο συγκεκριμένα πάνω στα προγράμματα τοπικής ανάπτυξης, βιώσιμης αστικής ανάπτυξης και στη βελτίωση των διαδικασιών, που είναι ένα άλλο επίπεδο, το οποίο πίσω από τα προγράμματα είναι βαριές διαδικασίες οι οποίες πρέπει να αριστοποιηθούν, να βελτιστοποιηθούν, ούτως ώστε το σύνθετο αντικείμενο που είναι η τοπική ανάπτυξη, η οικονομική ανάπτυξη, η περιβαλλοντική βιωσιμότητα να υποστηρίζεται από τις αντίστοιχες διαδικασίες διακυβέρνησης, ξεκινώντας από τη λήψη των αποφάσεων, τη δρομολόγηση των έργων, την καλή τους υλοποίηση και τον έλεγχο της αποτελεσματικότητας και της επίτευξης των στόχων που έχουν τεθεί μέσα από τις κοινωνικές στρατηγικές ή, αν θέλετε, τις εγκεκριμένες στρατηγικές που έχουμε για την αστική βιωσιμότητα μέσα από τους στόχους που βάζει η αυτοδιοίκηση και κάθε φορά η πολιτεία ή η κοινωνία συνολικά. Θα θέλατε λοιπόν, πατώντας πάνω στην εμπειρία σας, να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας για την τοπική ανάπτυξη και συγκεκριμένα να μας μιλήσετε για τα έργα αστικής ανάπτυξης τα οποία παρατηρούμε στη χώρα, τα οποία μπορεί να στοχεύουν στη βιώσιμη και την οικολογική πόλη και το κατά πόσο, δεδομένου ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχουμε συζητήσει πιο παλιά στο συγκεκριμένο podcast, κατά πόσο εντάσσονται στο σχεδιασμό αυτών των έργων τα πράσινα κατασκευαστικά υλικά. Φυσικά είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Πρέπει να πω ότι στη χώρα μας υλοποιούνται πάρα πολλά έργα αστικής ανάπτυξης, μικρής κλίμακας, μεσαίας κλίμακας, μεγαλύτερης κλίμακας. Αυτό μπορεί να το δει ο καθένας από εμάς περπατώντας στα κέντρα των πόλεων ή ακόμα και στις γειτονιές, όπου έχουν γίνει αναπλάσεις, αλλά υπάρχουν και έργα τα οποία δεν είναι ορατά και είναι οι υποδομές, είναι η διαχείριση απορριμμάτων που είναι μια κομβική λειτουργία σε επίπεδο αστικού συγκροτήματος η πόλης. Είναι το θέμα της ίδρυυσης και της αποχέτευσης και των υποδομών σε αυτό το κομμάτι και είναι γενικότερα και τα έργα πρόληψης κυκλικής οικονομίας στα απορρίμματα και στο θέμα της διαχείρισης του πρασίνου. Βέβαια αυτά είναι πιο κοντά στο κομμάτι που θα λέγαμε περιβάλλον ή τέλος πάντων περιβαλλοντική διαχείριση σε επίπεδο πόλης ή διαχείριση δημόσιων χώρων, αλλά πέρα από αυτά, μιας και με ρωτήσατε για τα θέματα αστικής ανάπτυξης, έχουμε και το κομμάτι της αστικής οικονομίας, δηλαδή τι κάνουμε για τη στήριξη των επιχειρήσεων, για τη βιωσιμότητα των τοπικών επιχειρήσεων, για την ενίσχυση της τοπικής οικονομίας, για τη δημιουργία ευκαιριών για τους νέους και τις νέες της πόλης, για προγράμματα κατάρτισης, για την απασχόληση, και έχουμε και ευρύτερα θέματα τα οποία είναι η ταυτότητα της περιοχής, η καλλιέργεια
σχέσεων με άλλες πόλεις, η διπλωματία των πόλεων κτλ. Μπορεί να είναι αντικείμενο αστικής ανάπτυξης και το βλέπουμε ότι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, όπως σήμερα με τη διάσκεψη για το κλίμα, που βλέπουμε ότι μέσα σε όλους τους φορείς που κινητοποιούνται σε πλανητική κλίμακα για τα θέματα της κλιματικής αλλαγής, οι πόλεις παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο, μπορεί και περισσότερο από κυβερνήσεις ορισμένες φορές. Άρα είναι και αυτά. Και είναι και ειδικότεροι τομείς όπως ο τουρισμός, η σχέση με τη βιομηχανία, με τους λιμένες, με τα αεροδρόμια, με τις μεταφορές. Νομίζω είναι ένα ευρύτατο αντικείμενο και το κλειδί σε αυτό είναι να μπορέσουμε να έχουμε ένα αποτελεσματικό σύστημα διακυβέρνησης που θα λαμβάνει υπόψη του την κοινωνία αλλά και τις δυνατότητες τις οποίες έχουμε. Τώρα, επειδή βάλατε και ένα δεύτερο σκέλος στο ερώτημά σας που αφορά τα πράσινα κατασκευαστικά υλικά. Στην πράξη, όταν έχουμε παρεμβάσεις που αφορούν στο φυσικό χώρο της πόλης, δηλαδή κτίρια, φυσικές υποδομές, πλατείες, δρόμοι, εγκαταστάσεις διαχείρισης νερού κτλ., μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πράσινα κατασκευαστικά υλικά. Αυτά μπορεί να είναι από θερμομονωτικά μέχρι υλικά για ψυχρές επιφάνειες, εκεί που θα έχουμε πεζοδρομίες, ο κόσμος να μην υφίσταται τη θερμική καταπώνηση το καλοκαίρι, με τους καύσονες που είναι και ιδιαίτερα συχνοί. Πιλωτικές εφαρμογές, κυκλική οικονομία, που μπορούμε να δούμε ανακύκλωση σκυροδέματος, νέα είδη σκυροδέματος στις οικοδομές και χρήση υλικών τα οποία είναι χαμηλού ανθρακικού αποτυπώματος. Δηλαδή όχι μόνο χαμηλού ανθρακικού αποτυπώματος διότι δεν έχουν χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φυσικές ύλες για να παραχθούν και ενεργειακούς πόρους, αλλά και υλικά τα οποία μπορεί να δεσμεύσουν και διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Δηλαδή πάμε και σε πιο καινοτόμες εφαρμογές. Βέβαια αυτά έχουν όχι τόσο ευρεία διάχυση στην ελληνική πραγματικότητα για να λέμε του στραβού το δίκαιο. Βλέπουμε βέβαια στην πράξη και άλλα μείγματα ασφάλτου πιο βελτιωμένα που στη κλασική ασφαλτόστρωση που κάνουν οι Δήμοι δεν είναι το παλιό μείγμα ασφάλτου, έχει βελτιωθεί, έχει αλλάξει. Και στα υλικά που χρησιμοποιούν για τις πεζοδρομήσεις και την ανάπλαση των περιοχών τους. Πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, πάντα μπαίνουν νέα υλικά. Δεν είναι μια απλή επιλογή που έχουμε, είναι απέτηση της κατάστασης να χρησιμοποιήσουμε καλύτερα υλικά σε αυτό που κάνουμε, ώστε ό,τι δημιουργούμε να μην το ξαναπετάμε την επόμενη δεκαετία, να έχει μια διάρκεια, να μπορεί να είναι αναιρέσιμο, να μπορεί να χτιστούν υποδομές πάνω σε αυτό πιο εύκολα, να μην μπαίνουμε σε μια διαδικασία ξανασκαψίματος και ράβε ξύλων. Οπότε παίζει ένα ρόλο όχι μόνο η υιοθέτηση των πράσινων κατασκευαστικών υλικών, αλλά θα λέγαμε ένας πιο κυκλικός σχεδιασμός και υλοποίηση σχεδιασμού στην ίδια την πόλη, το οποίο νομίζω είναι βασικό. Και αυτά φυσικά για τη χώρα μας είναι μεγάλη πρόκληση. Μίλησες μάλλον, είπαμε στον Νικό, μίλησες για τον φυσικό λοιπόν χώρο των πόλεων, την αναβάθμιση των υποδομών μιας πόλης, την αναβάθμιση των κτηρίων, καθώς και για την κυκλική οικονομία ευρύτερα. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω τώρα είναι το ποιος ακριβώς είναι ο αντίκτυπος της αναβάθμισης αυτής των υποδομών και των κτηρίων μιας πόλης και της ενδεχόμενης επανάχρησής τους για το αστικό περιβάλλον και για την κυκλική οικονομία. Ναι, πολύ καλή ερώτηση και αυτή. Ευχαριστώ Αδαμαντία που μου το θέτεις. Νομίζω ότι το κλειδί είναι να πετύχουμε την αναβάθμιση και επαναχρησιμοποίηση του αποθέματος πόρων τους οποίους έχουμε. Δηλαδή, αν έχουμε υφιστάμενα κτίρια, αντί να τα κατεδαφίσουμε και να χτίσουμε κάτι καινούριο, να δοκιμάσουμε σε αυτή την περίπτωση να προσδώσουμε μια μεγαλύτερη διάρκεια ζωής σε αυτά που έχουμε. Και αυτή η επιλογή έχει συγκεκριμένα απτά ωφέλη, διότι θα αποφύγουμε το ενεργειακό κόστος της κατασκευής εκ νέου που μπορεί να έχει υψηλότερο ενεργειακό αποτύπωμα, αλλά επίσης στις πόλεις τις δικές μας που είναι και σχετικά πυκνοδομημένες και τα λοιπά, με υψηλές ενεργειακές ανάγκες, μπορούμε να προσδώσουμε νέα ζωή και στο υφιστάμενο απόθεμα το κτηριακό που έχουμε. Και επίσης να έχουμε και μια πολιτιστική συνέχεια, μια ταυτότητα. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα ιστορικά κέντρα, διότι πάρα πολλά κτίρια είναι χαρακτηρισμένα διατηρητέα κτλ., τα οποία έχουν ανάγκη υποστήριξης και προσαρμογής, και είναι μια πρόκληση με τι υλικά, με τι πόρους και με τι παρεμβάσεις μπορούμε να τα διατηρήσουμε και να τα καταστήσουμε επίκαιρα και εξυγχρονισμένα και αποδοτικά στη σημερινή κατάσταση. Και αυτό το έχουμε βέβαια όχι μόνο και στα μνημεία ή στα κτίρια που χαρακτηρίζονται τέτοια, αλλά και στις παλιές πολυκατοικίες οι οποίες έχουν παλιώσει, και το βιώνει
Πιστεύω κάθε Έλληνας, κάθε Ελληνίδα που μπορεί να μένει σε ένα διαμέρισμα στα κέντρα των πόλεων με το κόστος της ενέργειας, με την ανάγκη να αναβαθμίσει η πολυκατοικία ή το κάθε διαμέρισμα τον εξοπλισμό που έχει μέσω ενεργειακής ανακαίνησης για ενεργειακή αποδοτικότητα κτλ. Έχουν μπει όλα αυτά στη ζωή μας ως πιστοποιητικό ενεργειακής αναβάθμισης ή τα προγράμματα εξοικονομώ, τα ευρωπαϊκά, τα οποία υλοποιούνται αυτή τη στιγμή, τα οποία δίνουν μια διάσταση του μεγέθους της πρόκλησης που έχουμε, που είναι φυσικά ο απότερος στόχος είναι να πάμε σε πλήρη ενεργειακή ουδετερότητα και να πάμε και σε μια πλήρως ή τέλος πάντων πιο κυκλική αστική οικονομία, το οποίο δεν το έχουμε επιτύχει αυτή τη στιγμή, αλλά είναι ένας στόχος ο οποίος πρέπει να μας κινητοποιεί όλους και να εργαζόμαστε αποδοτικά στο κομμάτι αυτό. Νομίζω όμως ότι έχουν πραγματικά αντίκτυπο αυτά, έστω και στην κλίμακα που υλοποιούνται. Το βλέπουμε, ας πούμε, στις ενεργειακές αναβαθμίσεις στα σχολεία που βελτιώνουν το περιβάλλον για τα παιδιά, ή στα σπίτια ή στα νοικοκυριά χαμηλότερου εισοδήματος, όπου έχουν καταφέρει να ενταχθούν και να αναβαθμίσουν τις υποδομές τους. Φυσικά έχουμε και μία παράμετρο σημαντική, που είναι ότι έχουμε πάρα πολλά εγκαταλειμμένα και άδεια κτίρια. Ενώ έχουμε από τη μία μεριά στεγαστική κρίση, από την άλλη δεν έχει επιληθεί το πρόβλημα με τα άδεια κτίρια, τα εγκαταλειμμένα ή τα οποία βρίσκονται σε ιδιωτική, θα λέγαμε, χρήση κατ' όνομα, αλλά παραμένουν κλειστά και δεν είναι διαθέσιμα στην αγορά ενοικίασης ή οτιδήποτε άλλο, και πολλές πρώην βιομηχανικές εγκαταστάσεις, διότι με τον τρόπο που αναπτύχθηκαν οι πόλεις μας και με την πορεία της οικονομίας, πολλά αστικά ακίνητα, βιομηχανικά, μηχανοστάσια κτλ. Το δείτε και σε όλη την Αττική, ας πούμε, στις μεγάλες πόλεις αυτό είναι προφανές, έχουν μείνει άχρηστα και σε μια κατάσταση ερημοποίησης. Αυτά πρέπει να μπορέσουμε να τα ανακυκλώσουμε, αυτά τα λεγόμενα brownfield sites, που μπορούν να αποτελέσουν ένα χώρο επαναχρησιμοποίησης και ανάπτυξης νέων δραστηριοτήτων για την κάθε πόλη. Μιλάμε σε αυτή τη φάση για έναν αριθμό έργων που μπορεί να πραγματοποιηθεί στις πόλεις μας από την τοπική αυτοδιοίκηση, από το κράτος. Παρ' όλα αυτά, κάποιος δεν μπορούσε να πει ότι ο πυρήνας, η καρδιά αλλιώς της πόλης, είναι ο ίδιος ο πολίτης. Οπότε η δική μου ερώτηση είναι αν υπάρχει κάποιος τρόπος με τον οποίο μπορεί ο πολίτης να συμμετέχει ενεργά στο έργο αυτό και το ποιος είναι τελικά ο ρόλος του, ας πούμε, στην κυκλική οικονομία των πόλεων και της πόλης του, ας πούμε, συγκεκριμένα. Ναι. Νομίζω είναι και αυτό ένα πολύ ωραίο ερώτημα, τι μπορεί να κάνει ο πολίτης, και φυσικά είπατε και το εξής, ότι έχουμε στρατηγικές και ίσως δεν το εξειδικεύσαμε για το κόσμο που μας ακούει. Τι είδους στρατηγικές έχουμε αυτή την περίοδο στην χώρα μας σε σχέση με το περιβάλλον, το αστικό ή τη βιωσιμότητα των πόλεων μας. Αυτό που υλοποιείται αυτή τη στιγμή είναι κυρίως οι στρατηγικές, αυτό που λέμε ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις, αν έχετε ακούσει, ή στρατηγικές βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Είναι ένας πυλώνας των παρεμβάσεων του Εθνικού Προγράμματος, του συγχρηματοδοτούμενου από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο αφορά τις αστικές περιοχές της χώρας και την αναβάθμιση της βιωσιμότητάς τους. Σε αυτό στοχεύει. Έχουμε 77 εγκεκριμένες τέτοιες στρατηγικές, εκ των οποίων 49 είναι βιώσιμης αστικής ανάπτυξης και 28 αφορούν και τον αγροτικό χώρο. Η συνολική χρηματοδότηση είναι, γιατί τα έργα βιώσιμης αστικής ανάπτυξης είναι γύρω στα 427 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο είναι ένα σημαντικό ποσό, αλλά δεν είναι επαρκές για να πετύχουμε το στόχο της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης μέσα στην περίοδο αναφοράς που έχουμε το 2021-2027. Δηλαδή με 500 εκατομμύρια, κακά τα ψέματα, δεν μπορεί να αλλάξει η περιβαλλοντική βιωσιμότητα της ελληνικής πόλης. Και εκεί είναι και η αδυναμία μας, με την έννοια ότι η ελληνική πολιτεία διαχρονικά έχει μια αδυναμία να κατανοήσει την κομβικότητα και τη βαρύτητα του αστικού πλαισίου οργάνωσης της διακυβέρνησης και, αν θέλετε, και του σχεδιασμού του ελληνικού χώρου. Δηλαδή με κάποιες εξαιρέσεις που είχαμε στο παρελθόν, με τον νόμο Τρίτσι ή με την πολεοδομική ανασυγκρότηση, επιχείρηση πολεοδομικής ανασυγκρότησης στο παρελθόν, Στέφανος Μάνος Τρίτσι, δηλαδή κάποιες εξαιρέσεις στην πορεία, ας πούμε, της αστικής πολιτικής της χώρας, δεν έχουμε ισχυρή αστική πολιτική σε σχέση με τις άλλες χώρες, το οποίο είναι μια αδυναμία. Αυτή την αδυναμία εν μέρη προσπαθεί να την καλύψει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τη χώρα μέσα από το
πλαίσιο της πολιτικής συνοχής που δίνει τις στρατηγικές βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, και εκεί απαιτείται ως προαπαιτούμενο τέλος πάντων της στρατηγικής και απαιτούμενο στην συνεχεία υλοποίηση της στρατηγικής, η οποία εγκρίνεται από τις αστικές αρχές, από τα δημοτικά συμβούλια, από τους δήμους, να συμμετέχουν και οι πολίτες στη διαβούλευση, στην κατάθεση προτάσεων, συμμετοχή στην υλοποίηση, παρακολούθηση της υλοποίησης. Προβλέπει ένα σχήμα διακυβέρνησης η κάθε στρατηγική, το οποίο σε γενικούς όρους έχει υλοποιηθεί σε όλη την Ελλάδα από δήμους που υλοποιούν αυτά τις στρατηγικές βιώσιμης αστικής ανάπτυξης ή διαδημοτικές συνεργασίες φορέων, το οποίο προβλέπει τη συμμετοχή των πολιτών. Βέβαια στην πράξη δεν μπορούμε να είμαστε και ευχαριστημένοι, όπως νομίζω καταλαβαίνει ο καθένας. Η συμμετοχή των πολιτών δεν είναι το κυρίαρχο που χαρακτηρίζει το σύστημα αστικής οργάνωσης της χώρας κτλ. Παρότι έχουμε ένα νομικό πλαίσιο που προβλέπει ένα βαθμό εκπροσώπησης αυξημένο και πιο κοντά στον πολίτη. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε ότι ο Δήμος δεν είναι το πιο προσβάσιμο επίπεδο διακυβέρνησης. Κάτω από αυτόν ο 3852 λεγόμενος νόμος Καλλικράτης του 2010 προέβλεπε τις δημοτικές κοινότητες, οι οποίες είναι ο διάδοχος αυτού που λέγαμε τα δημοτικά διαμερίσματα. Είναι η περιοχή αναφοράς που είναι η γειτονιά μας, όπου θα πρέπει να έχουμε άμεσο λόγο και συμμετοχή στα θέματα. Θα μου πείτε, πολλοί λένε ότι είναι ουτοπικό να συμμετέχουμε στα θέματα της γειτονιάς μας. Τέλος πάντων, δεν παρατηρείται τόσο στην Ελλάδα. Είναι λάθος, νομίζω. Εντάξει, δημιουργεί μια αποξένωση, το περιβάλλον της μεγαλούπολης, αλλά σε μικρότερες πόλεις, στα νησιά ή στις αγροτικές περιοχές, σε επίπεδο οικισμού κτλ. Νομίζω τον πρώτο λόγο πρέπει να έχουν οι πολίτες μαζί με τις τοπικές αρχές και να ενισχυθεί αυτό που λέμε το ενδοδημοτικό επίπεδο αποκέντρωσης. Εκεί πραγματικά είναι μια μεγάλη αδυναμία που θα μπορούσαμε να δούμε περισσότερο συμμετοχή, περισσότερους προϋπολογισμούς και πόρους για να μπορεί να κάνει μικρές δράσεις, παρεμβάσεις πέρα από το πολιτιστικό που μπορεί να γίνεται, ας πούμε, κάθε καλοκαίρι σε μια γειτονιά με ένα πανηγύρι, μια εκδήλωση, μια συναυλία κτλ. Να δούμε και παραπάνω πράγματα και στο κοινωνικό κομμάτι και στην διαμόρφωση του χώρου, σε συνεργασία με τους ειδικούς τεχνικούς του Δήμου, την τεχνική υπηρεσία, τους αρχιτέκτονες του Δήμου, για την εικόνα της γειτονιάς, και ακόμα και αν θέλετε και με τη δημοτική αστυνομία για την επιτήρηση των χώρων, των διαμερισμάτων, της χρήσης του δημόσιου χώρου, από τραπεζοκαθίσματα ή οποιονδήποτε αξιοποιεί το δημόσιο χώρο. Οπότε νομίζω μπορεί να πάμε σε μια αναβάθμιση μαζί με την κοινωνία, σε μια διαδικασία που υπάρχει σε άλλες χώρες, ας πούμε, πιο έντονη στην Ολλανδία, είναι πιο έντονη στις χώρες της Βόρειας Ευρώπης και υπάρχει και στην Ελλάδα στα μικρά μέρη που συμμετέχουν οι πολίτες περισσότερο, είτε ατύπως είτε πιο επίσημα. Βέβαια υπάρχουν πάντα δυνατότητες. Νομίζω μπορούμε να δούμε και άλλα θέματα, όπως οι συμμετοχικοί προϋπολογισμοί σε επίπεδο δημοτικών συμβουλίων που έχουν δοκιμαστεί στη χώρα μας, αλλά δεν έχουν ευρεία διάδοση. Θα μπορούσαν να δούμε συστήματα ενίσχυσης της συμμετοχής και να δούμε και δυνατότητες που μπορεί να αξιοποιήσει η πολιτεία μέσα και από ψηφιακά εργαλεία. Και πολλοί δήμοι το αξιοποιούν. Είναι μια μορφή συμμετοχή που είναι προχωρημένοι κτλ. Πολλοί δήμοι το έχουν εισαγάγει με ψηφιακά εργαλεία, που δηλώνει σε αιτήματα, απαιτήσεις από αλλαγή λακκούβας κτλ. Που δεν μπορεί να τα δει το Δημοτικό Συνεργείο, και κάνει τις προτάσεις οι οποίες ως ένα βαθμό φτάνουν στη διοίκηση, ας πούμε, και με τις δυνατότητες που έχει καλείται να τα αντιμετωπίσει. Είπες κάτι από το οποίο θα κρατηθώ, το ότι μπορούμε να κάνουμε αυτή την αναβάθμιση μαζί με την κοινωνία. Και η ερώτηση μου είναι, κατά την εμπειρία σου, ας πούμε, αν θεωρείς ότι αυτή τη στιγμή, κάπως μου το απάντησες, ότι αν υπάρχουν αρκετές αστικές επενδύσεις για την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά περισσότερο το αν υπάρχει χώρος για την ανάπτυξη σε αυτόν τον τομέα στην Ελλάδα, και το κατά πόσο υπάρχει χώρος για να ενταχθεί ο πολίτης σε αυτό το έργο και να βρίσκεται ίσως στο επίκεντρό της. Είναι καλή ερώτηση, βέβαια, και αυτή είναι μια απαιτητική ερώτηση, γιατί πάντα μου κάνεις δύσκολες ερωτήσεις, οι οποίες δεν είμαι και ο καταλληλότερος να τις απαντήσω, με την έννοια ότι άλλοι διαμορφώνουν την πολιτική, δεν είμαστε μεταξύ μας, οπότε
θα πρέπει να τεθούν και σε υψηλότερο επίπεδο. Η αλήθεια είναι φυσικά ότι οι αστικές επενδύσεις θεωρητικά λογαριάζουν και τον πολίτη. Γίνονται υπέρ των πολιτών, υπέρ όλων των ομάδων πολιτών, είτε είναι οι ηλικιωμένοι, είτε τα νεαρά άτομα, οι οικογένειες, δηλαδή πρέπει όλοι να λαμβάνονται υπόψη. Οι άνθρωποι που έχουν εμποδιζόμενα άτομα, η κινητικότητα, η αστική, δηλαδή είναι καθαρά θέματα τα οποία αφορούν και την κοινωνική ισότητα, αν θέλετε. Δηλαδή τι δικαιώματα έχουμε πάνω στο δημόσιο χώρο, πώς ασκούνται, αν εμποδιζόμεθα να ασκήσουμε την ελεύθερη πρόσβαση σε πάρκα, πλατείες, σε δημόσιους χώρους, στην κινητικότητα, στην καθημερινή ζωή. Νομίζω παίζει καταλυτικό ρόλο το πώς είναι σχεδιασμένες ή τέλος πάντων πώς οργανώνται οι πόλεις και στην κοινωνική ζωή, και παίζει ρόλο και η συμμετοχή του πολίτη σε αυτό. Τώρα, σε επίπεδο πόλεων, οι παρεμβάσεις που έχουν γίνει, γιατί ρωτήσατε αν είναι αρκετές οι αστικές επενδύσεις που γίνονται. Το θέμα είναι ότι είναι πολλές, αλλά τώρα αν είναι αρκετές και αν έχουμε το ποιοτικό αποτέλεσμα με τις αριθμητικά πολλές αλλά μικρές σε κλίμακα, γιατί πολλές φορές δεν ενοποιούνται, δηλαδή όταν βλέπουμε με 500 εκατομμύρια σε όλη την Ελλάδα επιδιώκουμε την αστική βιωσιμότητα, υπάρχει μια απόσταση μεταξύ λεγόμενων και πραγματικότητας, είναι μια συνέπεια, έτσι, διότι προφανώς όταν έχουμε ένα πρόγραμμα 20 δις και μόνο 500 εκατομμύρια εστιάζουν εκεί που ζει πραγματικά ο μισός πληθυσμός παραπάνω της χώρας, είναι λίγο οξύμορο να θεωρούμε ότι έχουμε αλλάξει, και βλέπουμε την ίδια την πραγματικότητα, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση. Το δείχνουν και ένας περίπατος σε ελληνικές πόλεις, σε συγκρίσεις με άλλες πόλεις, ακόμη και της Ανατολικής Ευρώπης. Και επίσης και το θέμα που έχουμε με τις κατανομές. Θέλω να πω ότι ένα βασικό πρόβλημα που έχουμε σε σύγκριση με άλλες πόλεις και άλλες αστικές αρχές είναι ότι δεν έχουμε και αρκετούς τακτικούς πόρους. Δεν είναι οι έκτακτες επενδύσεις, ας πούμε, που γίνονται μέσα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, αλλά η ελληνική αυτοδιοίκηση είναι σε χαμηλότερο επίπεδο από την Ιταλία, από τη Σλοβενία, σε σχέση με τις χρηματοδοτήσεις που παίρνει. Δηλαδή, και ακούμε πολλές φορές ότι τα ζητήματα καθημερινότητας εστιάζει η κυβέρνηση, εννοώντας την ακρίβεια των τροφίμων κτλ. Αλλά η ουσία είναι ότι για να επιληθούν προβλήματα καθημερινότητας όπως αυτά που περιγράψαμε, κτηριακό απόθεμα, υποδομές πρασίνου, κινητικότητα κτλ., χρειάζεται οργάνωση σε τοπικό πλαίσιο με συγκεκριμένη δομή διακυβέρνησης, που είναι θεωρητικά είναι οι δήμοι, είναι οι περιφέρειες, είναι η πιο αποκεντρωμένη λειτουργία του κράτους, η οποία χρειάζεται ενίσχυση και είναι ένα από τα βασικά ζητούμενα, ας πούμε, που πρέπει να ενισχύσει η ελληνική πολιτεία. Οπότε υπάρχει περιθώριο ανάπτυξη στο συγκεκριμένο τομέα, νομίζω υπάρχει μεγάλο περιθώριο ανάπτυξη, θα έλεγα, και πρέπει ο πολίτης και η πόλη να τεθεί στο επίκεντρο αυτής της προσπάθειας, θα λέγαμε σχηματικά. Γιατί τότε μόνο έχουν νόημα και οι επενδύσεις. Δηλαδή, ναι, να γίνονται, αλλά είναι ως έναυσμα και ως πρώτο σκαλί για να χτίσουμε κάτι δυνατότερο, κάτι ευρύτερο, κάτι πιο συμπεριληπτικό και να καταστήσουμε και τις πόλεις, ας πούμε, πιο βιώσιμες, πιο λειτουργικές και πιο ανθρώπινες, για να πάμε σε ανθρωποκεντρικές λύσεις για τις πόλεις, δηλαδή να ξεφύγουμε και από διάφορα πράγματα που μας καταδυναστεύουν, όπως η αυτοκίνηση μες στο κέντρο, δηλαδή πράγματα που έχουμε προσπαθήσει και έχουν αλλάξει. Δεν είμαστε στο επίπεδο που είμαστε το 70, αλλά νομίζω ο βηματισμός μας πρέπει να ενισχυθεί, να πάμε πιο γρήγορα και να μάθουμε και από τα καλά παραδείγματα. Δηλαδή, μια συζήτηση που γίνεται και μέσα από το Eco-City είναι τα καλά παραδείγματα που υπάρχουν στην Ελλάδα και είναι πολλά. Δόξα τω Θεώ, είναι πάρα πολλά, αλλά δεν διαχέονται, δηλαδή δεν έχουμε ένα μηχανισμό να παίρνει το καλό παράδειγμα που η Καβάλα ανέπτυξε με το συμμετοχικό σχεδιασμό και να το διαχέει σε όλες τις άλλες πόλεις. Φερρυπίν, γιατί υπάρχει στην Καβάλα, Φερρυπίν, ένα πάρα πολύ καλό hub αστικής διαβούλευσης, ένας κόμβος, θα λέγαμε, αστικών διαβουλεύσεων και συμμετοχής, ο οποίος επί χρόνια επενδύουν με πάθος οι άνθρωποι του Δήμου Καβάλας και η Δημοτική Αρχή εκεί. Αυτό βέβαια δεν έχει ευρύτερη διάχυση, και όπως και άλλα παραδείγματα, ας πούμε, οι κλιματικά ουδέτερες πόλεις, οι ελληνικές, που είναι μια νέα πρωτοβουλία, είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι δείχνει το δρόμο και τη διαδικασία που μπορούν να ακολουθήσουν όλες οι πόλεις στην Ελλάδα για να βελτιώσουν την ενεργειακή τους κατανάλωση και να κάνουν και τις πόλεις πιο ανθεκτικές στο κλίμα. Οπότε νομίζω και αυτές είναι δύο
έτσι κατευθυντήριες γραμμές θα λέγαμε που θα μπορούσαν να εφαρμόσουμε για να καταστήσουμε πιο γρήγορα τις πόλεις, να φτιάξουμε ένα ημάντα μεταφοράς που οι καλές πρακτικές και οι λύσεις θα μεταφέρονται, θα υλοποιούνται, θα αξιοποιούνται και θα πριμοδοτούνται από όλη τη διοίκηση και από το κράτος, την οργανωμένη πολιτεία στη χώρα μας. Θα κρατήσω αυτή λοιπόν την τελευταία νότα. Και επειδή φτάνουμε σιγά σιγά και προς το τέλος της συζήτησής μας, αυτό λοιπόν το τελευταίο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι αν έχεις για τους ακροατές μας κάποιο μήνυμα αισιοδοξίας, ας πούμε, για το μέλλον. Κάτι το οποίο κρατάς, το οποίο λες, ναι, πάμε σε μια πολύ καλή, είμαστε σε μια πολύ καλή πορεία. Θα συμβεί κάτι θετικό, ας πούμε, σε αυτό το τομέα της προστασίας του αστικού περιβάλλοντος. Έχεις κάποιο μήνυμα, κάποιο αισιόδοξο μήνυμα, μια αισιόδοξη νότα για τους ακροατές μας? Φυσικά έχουμε δυνατότητες, ας πούμε, να πούμε ότι ελπίζουμε και σε πιο αισιόδοξες εξελίξεις και υπάρχουν, το βλέπουμε γύρω μας ως προς τις αναβαθμίσεις που γίνονται, αλλά νομίζω η ουσία είναι ο πολίτης να μην εφησυχάζει, πρέπει να είναι εκεί και να διεκδικεί και να διεκδικεί πέρα από το στενό πλαίσιο, ας πούμε, τη δική του φούσκα, το ατομικό bubble του ο καθένας. Πρέπει να βλέπει και λίγο παραπέρα και πώς μπορεί να πάει πιο συνολικά η πόλη του μπροστά, η γειτονιά του μπροστά κτλ. Είναι υγιές ότι υπάρχει το ενδιαφέρον για τον αυτό μας, την οικογένειά μας κτλ. Αλλά το περιβάλλον, το αστικό, για να βελτιωθεί χρειάζεται και τη συνδρομή του πολίτη, την εθελοντική προσφορά, δηλαδή πράγματα που έχουν καταστεί απολύτως αναγκαία επειδή έχουμε και δημογραφική έλλειψη, έλλειμμα στελεχών. Δηλαδή πρέπει ο πολίτης να ενεργοποιηθεί σε επίπεδα και εθελοντισμού και συνεισφοράς και πρότασης και συμμετοχής για να δούμε αποτελέσματα, και επίσης παίζει ρόλο και η συμπεριφορά του, η καταναλωτική αν θέλετε, και η ευαισθητοποίησή του πάνω στα θέματα αστικής βιωσιμότητας, πράσινης μετάβασης κτλ. Είναι θέματα τα οποία διαμορφώνουν την κατάσταση, ακόμη και το ενεργειακό αποτύπωμα των κατοικιών, των πόλεων, όλα αυτά αθροίζονται και δημιουργούν ένα αποτέλεσμα σε τοπικό επίπεδο. Εκεί είναι ένας αγώνας, είναι μια συνεχής μάχη που γίνεται και νομίζω θα βγούμε κερδισμένοι αν συνεχίσουμε να το διεκδικούμε και να πιέζουμε για τις καλύτερες δυνατές λύσεις για τις πόλεις και για το μέλλον των πόλεων και της χώρας μας. Μου αρέσει η νότα, θα την κρατήσω και θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας στο Eco City Voices για αυτή την όμορφη συζήτηση. Και εγώ ευχαριστώ, ήταν μια πραγματικά επικοδομητική συζήτηση. Νομίζω είδαμε ότι γίνονται πράγματα και πρέπει να είμαστε περήφανοι για την προσπάθεια που γίνεται με πολύ κόπο από πολλούς ανθρώπους, τόσο στην ελληνική αυτοδιοίκηση, στην ελληνική περιφέρεια, ακόμη και συνολικά από τις κατευθύνσεις που βγαίνουν από τη διοίκηση. Δηλαδή βλέπουμε πάρα πολλά καλά παραδείγματα και μια οργάνωση που έχει γίνει στο κομμάτι της διαχείρισης των αστικών επενδύσεων, στο μικρό αυτό κομμάτι που έχει επηρεαστεί, και πρέπει με βάση αυτόν να διαχυθεί η καλή πρακτική και ο πιλότος και να πάμε σε πιο μεγάλες και ενιαίες υλοποιήσεις, σε πιο αναγκαίες κλίμακες παρέμβασης, ούτως ώστε σιγά σιγά να χτίσουμε. Βέβαια, ποτέ δεν είναι αρκετοί οι πόροι. Είναι ένα βασικό οικονομικό αξίωμα, αλλά νομίζω ξεκινώντας από κάτι το οποίο έχουμε κατακτήσει και βελτιώντας τη θέση μας, πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να συμμετάσχουμε σε αυτό και να διεκδικήσουμε παραπάνω ρεαλιστικά, όχι ως παρατηρητές, αλλά ως συμμέτοχοι πλέον, ας πούμε, όπως με ρώτησες πριν για τους πολίτες. Οπότε νομίζω είναι ένα πολύ σημαντικό εφαλτήριο και τα podcast για να ενημερώνονται οι πολίτες και να δίνεται και φωνή και στους ειδικούς αλλά και στους ακτιβιστές οι οποίοι συμμετέχουν σε τέτοια θέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όντως αυτός είναι ο στόχος του Eco City Voices, το να δίνουμε αυτή την πληροφορία στον πολίτη και να προσπαθούμε να υπάρχει η σωστή και ακριβής ενημέρωση για όλα αυτά τα κέρια ζητήματα που αφορούν εμάς, το περιβάλλον και τις πόλεις μας. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους ακροατές μας, οι οποίοι είτε μας ακούνε από το σπίτι, από το γραφείο, από οπουδήποτε αλλού. Άμα θέλετε μπορείτε να συντονιστείτε για τα επόμενα μας επεισόδια μέσα από το site του EcoCity στο www.ecocity.gr, μέσα από το κανάλι του EcoCity στο YouTube ή τις πλατφόρμες μας σε Spotify και Apple Play στο EcoCity NGO. Είμαι η Αδαμαντία, ακούτε το EcoCity Voices και θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ στην παρέα μας. Καλή συνέχεια!